γυρεύω κι ας μην ξέρω που πηγαίνω κι ας μην ξέρω τι γυρεύω. Τη ζωή μου μηδενίζω, πάει να πει πως ξαναρχίζω. Τη ζωή μου μηδενίζω, πίσω δεν ξαναγυρίζω. Βάλαμε φωτιά στα φρένα και μας έμεινε το γκάζι με ταχύτητες μεγάλες, μόναχα η γη αλλάζει. Βγαλμένος θαρής από το πετσί της μπάλας, κομμάτι δικό της, σάρκα της. Ένας γιος που την τίμησε, πέρασε πάνω της στην ιστορία. Και αυτή, η μπάλα, που επίσης τον λάτρεψε, ήταν το πρώτο εγώ του. Συνήθως του έκανε όλα τα χατήρια. Αυτό δεν ήταν σεβασμός, μαγνητισμός ήταν. Τι χάιδευε. Και όταν εκείνη δεν υπάκουε, τη διέταζε, την επανέφερε στην τάξη. Ο Δημήτρης Αραβάκος, ο μικρός. Μύθος και πραγματικότητα ολοζώντανη. Η απόλαυση, η χαρά της κόρης των οφθαλμών. Ένας ζωγράφος που γινόταν μανιακός μπροστά στα ευρωπαϊκά παράθυρα. Χέρι-χέρι, 10 ολόκληρα χρόνια με τον Παναθηναϊκό, έτρεχαν μαζί προς τη δόξα. Είπαμε, τα ευρωπαϊκά μυστήρια πάντα τον κέντριζαν. Μόνιμος δίμιος της μεγάλης κυρίας, της Γιουβέντους, έκανε τον Ιταλικό τύπο να ασχολείται μαζί του επί χρόνια. Ο άνθρωπος που μπορούσε να τριπλάρει σε τηλεφωνικό θάλαμο δεν πήρε ποτέ μεταγραφή στο εξωτερικό και αυτό ήταν το μεγάλο του παράπονο. Ειδικό της, τα στριψίματα γάτας, εκεί που έφευγε σαν άνεμος. Και εκεί τον σταματούσαν μόνο με κεφαλοκλείδωμα. Στα χτυπήματα φάουλ, τα χέρια ψηλά.
Λένε ότι δεν χρησιμοποιούσε ποτέ το κεφάλι, αλλά η εικόνα αψευδής μάρτυρας. Σπάνια, αλλά χρησιμοποιούσε και το αριστερό, ενώ οι πάσες του στυλ πάρε βάλε ήταν χάρμα. Το ίδιο η κεραυνή του. Ο παίκτης σημαία του Παναθηναϊκού είχε ένα σπουδαίο πέρασμα και από την ΑΕΚ, τιμώντας την κίτρινο-μαύρη φανέλα. Αλλά όλοι θα θυμούνται για πάντα την καριέρα ορόσημο στον Παναθηναϊκό, με τον οποίο βάδιζαν σε λεωφόρους ανίποτης ευτυχίας. Όσοι τον ζήσαμε από κοντά, μόνο τυχεροί μπορεί να νιώθουμε. Αυτός ο μικρός ο Μέγας λοιπόν, μόνος του ένας πίνακας τέχνης που θα μπορούσε να είναι σε μια γυάλα μουσείου. Γιατί η τέχνη του είναι για μουσείο. Βγαλμένος όπως είπαμε από το πετσί της μπάλας, έμεινε πάντα ο μικρός. Ο Μέγας μικρός του τριφυλιού για άγαλμα. Παίχτης παγκόσμιας κλάσης, πλημμυρισμένος από τρόπαια και διακρίσεις. Σύμβολο δόξας και τιμής για το ελληνικό ποδόσφαιρο, έκλεισε την τεράστια καριέρα του σε ένα σπάνιας αξίας έπιπλο. Από τα μεγαλύτερα ενθύμια του, η φανέλα του Καμπρίνη. Εκείνη τη μαγική βραδιά, μια μεγάλη κυρία τον προσκύνησε. Γιος του υπτάμενου Θανάση Σαραβάκου έγινε και ο ίδιος υπτάμενος. Και οδηγός του Παναθηναϊκού, αφού από μικρός του άρεσε να είναι στο τιμόνι, αν και πολύ συναισθαλμένος από τα μικράτα του. Τώρα πια μπορεί να απολαμβάνει όσα έκτισε με περισσή μαεστρία. Η κυρία είναι το πιο όμορφο γκολ της καριέρας μου. Ορίστε. Αγαπά πολύ. Κι εγώ. Μ' αγαπάει πολύ, είπε. Εσύ πόσο την αγαπάς? Εγώ τη λατρεύω. Για μένα είναι το πάνω. Τα πάντα. Θα μπορούσες να χαρίσεις όλη τη βιτρίνα αυτή για χάρη της? Και πολλά περισσότερα πράγματα. Και τη ζωή μου την ίδια, μένιο. Τι να θυμηθεί, τι να ξεχάσει από όσα έζησε? Τα στροπελέκια του? Τα διανόητα χτυπήματα φάουλ?
τα μαγικά του. Τις απίθανες assist, πάρε βάλε. Κι αν η πύραυλη εδάφους αέρος ήταν η ειδικότητά του, καμιά φορά έφτανε απλά να αγγίξει την μπάλα. Πέρασαν χρόνια ολόκληρα από τότε που ήσουν ένα παιδάκι που κοιτούσα στην μπάλα. Φύγανε οι δεκαετίες. Στο μυαλό τους έχει μείνει από όλα αυτά. Ο ήχος, αυτός ο όμορφος ο ήχος που όταν βάζεις γκολ και ξεσηκώνεται ο κόσμος και φωνάζει και πανηγυρίζει, αυτό μου έχει μείνει από τα γήπεδα. Μια φορά και ένα καιρό το Καφτατζόγλιο βουβάθηκε. Ήταν ένα εντυπωσιακό γκολ, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο, το οποίο χειροκρότησαν και οι ίδιοι οι Ηρακλήδες από ό,τι είδα. Βεβαίως. Το θυμάμαι, ήταν ένα παιχνίδι πολύ δύσκολο στο Καφτατζόγλιο, ένα γήπεδο βαρύ, με βροχή και είχαμε κερδίσει 2-0 και ήταν το δεύτερο γκολ. Ήταν από πολύ μεγάλη απόσταση. Ακούστηκε ένας ντουπ μάλλον, και η μπάλα πήρε μια εκπληκτική τροχιά και κατέληξε στα δίκτυα. Αλλά αυτό που θυμάμαι περισσότερο είναι ότι με το που η μπάλα κατέληξε στα δίκτυα, σηκώθηκαν όλοι οι φίλαθλοι του Ηρακλή και χειροκροτούσαν. Αυτό έτσι μου είχε μείνει πάρα πολύ στη μνήμη μου. Και όλο το Καφτατζόγλιο χειροκροτεί. Έχεις συνειδητοποιήσει σήμερα ποιος ήσουν? Βεβαίως. Ποιος ήσουν? Όλοι γνωρίζουν ποιος είμαι. Αλλά νομίζω τελικά ότι σταματώντας το ποδόσφαιρο κατάλαβα ότι η προσφορά μου
ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Όπως έχουν προσφέρει και πολλοί άλλοι ποδοσφαιριστές. Και αυτό το αναγνωρίζω και το εισπράττω καθημερινά, το βιώνω μάλλον στη δουλειά μου, στην καθημερινότητα. Το 2040, όταν θα κάνουν αυτοί που θα ζουν τότε έναν απολογισμό, το 2050, θα υπάρχει οπωσδήποτε μέσα στον απολογισμό αυτό το όνομα Σαραβάκος. Γιατί θα έχει μείνει στον κόσμο? Θα έχει μείνει για το ήθος μου και την προσφορά μου. Νομίζω αυτά δύο πράγματα. Αν σε βάζανε μέσα από μια σακούλα να διαλέξεις 3 αγωνιστικά πλεονεκτήματά σου, ποια θα ήταν αυτά? Νομίζω η ταχύτητα, το σουτ και το άλλο βρες το μόνος. Η σέντρα. Η αίσθηση του χώρου. Είναι πολλά τα στοιχεία. Εκεί που θα μπορούσα να πω η αδυναμία μου η μεγάλη ήταν στο ψηλό παιχνίδι, δηλαδή στις κεφαλιές. Εκεί δεν τα κατάφερα και τόσο καλά. Παρ' όλα αυτά έχουμε μια συλλογή από δικές σου κεφαλιές. Ίσως η μικρότερη. Ναι, την μικρότερη βέβαια. Αλλά υπήρχε και αυτή, λέγανε ότι το κεφάλι πήγες μόνο για να κοιτάς τα σκαλιά να μην πέσεις. Αλλά ωστόσο. Το είχα για να σκέφτομαι περισσότερο. Κι όμως, δεν υστερούσε όσο νόμιζε. Από τα πολλά παιδιά σου, τα αγωνιστικά, μπορείς να ξεχωρίσεις, να διαλέξεις? Εγώ θέλω να πω ότι είμαι πολύ τυχερός, γιατί είχα πολύ καλούς συμπαίκτες και καλά παιδιά, όπου κρατάω και σχέσεις ακόμη και τώρα που εγώ έχω σταματήσει. Αυτοί κάποιοι από αυτά τα παιδιά συνεχίζουν και ήμουν πολύ τυχερός γιατί είχα καλούς συμπαίκτες, καλούς συνάδελφους. Και βεβαίως με τον Παναθηναϊκό έφτασες σε πολύ ψηλά σκαλοπάτια, με κύπελα, με πρωταθλήματα, με ντάμπλ, επιτυχίες στην Ευρώπη, με μεγάλες διακρίσεις. Όλα αυτά νομίζω ότι στολίζουν την καριέρα μας παίκτη. Οπωσδήποτε. Νομίζω ότι οι τίτλοι, αυτό που λες, στολίζουν γενικά μια ομάδα και τους ποδοσφαιριστές που υπάρχουν σε αυτή. Και πολλά κύπελα, ειδικά πολλά κύπελα Ελλάδος, αν δεν κάνω λάθος 3 πρωταθλήματα και αρκετές διακρίσεις στην Ευρώπη. Με κυριότερη τη χρονιά του 84-85, όπου φτάσαμε στους 4 με τη μεγάλη τότε Λίβερπουλ. Νομίζω ότι ο κόσμος και δεν ξεχνάει και δεν μπορεί να τα ξεχνάει αυτά τα πράγματα, και όσοι ήμασταν σε εκείνη την ομάδα τότε, πιστεύω ότι ο κόσμος τους εκτιμά και τους αγαπά. Είπαμε, τι να θυμηθεί, τι να ξεχάσει από όσα πέρασε.
θυμάμαι από το 1984 που ταξιδεύουμε μαζί σε όλα τα παιχνίδια στο εξωτερικό, πως όπου και να πηγαίναμε, στο αεροδρόμιο, οι κάμερες, οι δημοσιογράφοι, οι εφημερίδες την άλλη μέρα ανέφεραν ένα και μόνο όνομα, Σαραβάκος. Αυτό σου λέγε κάτι? Αυτό με υποχρέωνε. Μου έλεγε πολλά πράγματα, έλεγε αυτό το πράγμα, δηλαδή, αλλά έδειχνε δηλαδή πολλά πράγματα, αλλά με φόρτωνε με υποχρεώσεις και ήξερα ότι θα πρέπει και να παίξω καλά, γιατί και οι αντίπαλοι γνωρίζανε πολλά για μένα, αλλά σου δίνει έτσι μεγαλύτερο βάρος, η μεγάλη προβολή, οπότε είχα και εγώ μεγαλύτερες υποχρεώσεις. Το να είμαι και να αποδεικνύω ότι είμαι αυτός για τον λόγο που ερχόντουσαν οι δημοσιογράφοι ή οι κάμερες στο αεροδρόμιο. Έβαλες 2 ντουζίνες ευρωπαϊκά γκολ, αλλά ουσιαστικά φαινόταν